Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Θα παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι που είναι με ένα φωνικό τέρας. Με δύο. Πάμε. Από ό,τι βλέπετε έχουμε μπει εδώ και αυτός εδώ είναι το κακό τέρας. Ο κακός. Ωραία. Τώρα νομίζω πρέπει να φύγουμε από εδώ. Μας μιλάει. Πάμε. Ωραία. Τώρα είμαστε στους σωλήνες. Ωραία. Το κάναμε. Νομίζω τώρα πρέπει να πατήσω κλικ πάνω. Ναι. Αλλά θέλει και άλλα πράγματα να βάλω. Βάλαμε και αυτό. Νομίζω είναι εντάξει, δεν ξέρω. Να πάρω και μια σκάλα δίνει. Πήρα το μόνο. Ανεβαίνω. Όχι, θέλω άλλο ένα κουτί. Καλά, τώρα έπεσε και αυτό η καρέκλα. Ανεβήκαμε. Πάμε. Εδώ θέλει προσοχή. Πολλά. Το κάνουμε. Άλλο λίγο θέλει. Το καταφέραμε. Νομίζω πετάμε αυτό. Πάμε. Και έλα, ναι, άλλο ένα. Ωραία, το κάναμε. Τώρα ανεβαίνουμε στη σκάλα. Πάμε. Νομίζω τώρα μας κυνηγάει κάποιος. Όντως εγώ δεν θα σταματήσω. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο παιχνίδι στο Roblox σας αρέσει πιο πολύ. Κάποιος μας κυνηγάει, αλλά δεν τον έχω δει. Πέθανα. Κατά λάθος. Δεν το πιστεύω. Πάλι. Κάντε like και εγγραφή για να κάνω πολλά τέτοια βίντεο. Και θα κάνω part 2. Το κατάφερα. Τα σοφά λόγια πάντα βοηθάνε. Το έκανα, έλα. Ναι, ωραία. Πιτσιρίκια. Σκότωσα. Ωραία.
για να περάσω πάνω από το κεφάλι του, δεν ήταν καλή ιδέα. Εδώ, μια εδώ, μια εδώ, μια εδώ, εκεί, εδώ, εδώ. Αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ωραία. Ωραία, καλά τα πάω. Ναι. Έλα, ναι, το πέρασα. Πάει, ωραία. Εδώ. Νομίζω πρέπει να πατήσω. Είδα αυτά τα κουμπιά και μήπως πρέπει να τα πατήσω. Ωραία. Εδώ τώρα πρέπει... Πέρασα το πρώτο. Πάει το δεύτερο. Όχι, ναι, βασικά ναι. Ναι. Έλα. Ω, παλάκια. Έλα. Ναι, το πέρασα. Γέφυρα. Πάει κι αυτό. Εδώ τώρα πρέπει να σκοτώσω το μέλλον. Ακόμα δεν άρχισα και πέθανα. Δεν πειράζει. Πάμε. Πάει πρώτη. Για να νικήσω. Γρήγορα. Τώρα λίγο να μη σκότω. Δεν του μείνει και πολύ ζωή. Περνάω, παιδιά. Έλα, λίγο. Άλλη μία. Το νίκησα. Τώρα μπαίνω στο λεωφορείο. Φεύγουμε από εδώ. Μεσούζα. Πάμε. Και νικήσαμε! Ναι, εδώ είναι. Ωραία. Εσάς ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα? Γράψτε και αυτό στο σχόλιο. Εμένα το πράσινο. Δεν παίζει, είναι τέλειο. Φωτεινό σαν τη φύση. Θα υπάρξει και part 2. Όσοι θέλετε να το δείτε, αύριο θα βγει και το part 2. Αυτό ήταν το βίντεο, κάντε like, εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε και το κουδουνάκι.